Συνάντηση με μόνιμα μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας μέσω τηλεδιάσκεψης πραγματοποίησε σήμερα ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν, κατά την οποία ένα μεγάλο τμήμα της αφορούσε τις εξελίξεις του πολέμου στην Ουκρανία, για τις οποίες ενημερώθηκε και από τον Υπουργό Άμυνας Σεργέη Σοϊγκού, αλλά και από τον Γραμματέα του Συμβουλίου Ασφαλείας Νικολάη Πατρούσεφ, με τον δεύτερο να αναφέρει πως όλες οι πληροφορίες που έχουν συγκεντρωθεί δείχνουν ότι οι Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις από την αρχή της αντεπίθεσής τους έως σήμερα έχουν υποστεί τεράστιες απώλειες τόσο σε στρατιωτικό εξοπλισμό όσο και σε ανθρώπινο δυναμικό, λέγοντας μάλιστα ότι ξεπερνούν τις 13.000 άνδρες. Φυσικά ο Πατρούσεφ απαρίθμησε και τον Ουκρανικό στρατιωτικό εξοπλισμό που έχει καταστραφεί, αλλά ο Υπουργός Άμυνας Σεργέη Σοϊγκού, όταν πήρε το λόγο, έδωσε ακόμα περισσότερες λεπτομέρειες, κυρίως όσον αφορά τη δυτική βοήθεια που χτυπήθηκε, αλλά και όσοι αναμένεται ακόμα να αποσταλεί στην Ουκρανία, λέγοντας ότι από τα 246 άρματα μάχης που καταστράφηκαν, τα 13 ήταν δυτικά και διευκρινίζοντας ότι η Ουκρανία έχει παραλάβει μέχρι στιγμής μόνο 81, δηλαδή τα 81 έχουν ήδη μειωθεί στα 68. Ενώ συνέχισε με τα δυτικά θωρακισμένα οχήματα, λέγοντας ότι η Ουκρανία παρέλαβε 109 Bradley, από τα οποία τα 18 έχουν καταστραφεί και γενικά η Ρωσία έχει καταστρέψει 59 τεθωρακισμένα οχήματα μάχης δυτικής κατασκευής. Τέλος, από τις 48 μονάδες πυροβολικού που καταστράφηκαν, το 30% περίπου ήταν δυτικά. Και όλα αυτά μέσα σε 2 εβδομάδες. Παρ' όλα αυτά, τόνισε ότι αναμένεται από τη Δύση πληθώρα παραδόσεων στο Κίεβο μέχρι το τέλος του 2023. 250 άρματα μάχης, συμπεριλαμβανομένων περίπου 120 Leopards, 31 Abrams και 95 TAF-72. 983 τεθωρακισμένα οχήματα μάχης, 822 οχήματα εκ των οποίων τα 740 θα είναι δυτικής προέλευσης και 273 μονάδες πυροβολικού. Γι' αυτό άλλωστε και ο Ρώσος πρόεδρος μετά την ολοκλήρωση της ενημέρωσης είπε: «Εξοπλισμό φυσικά και μπορεί να προμηθευτεί επιπλέον, αλλά οι εφεδρείες που κινητοποιεί δεν είναι απεριόριστες και φαίνεται ότι οι δυτικοί σύμμαχοι της Ουκρανίας αποφάσισαν πραγματικά να πολεμήσουν με τη Ρωσία μέχρι τον τελευταίο Ουκρανό. Ταυτόχρονα πρέπει να προχωρήσουμε έχοντας ως γεγονός ότι το επιθετικό δυναμικό του εχθρού δεν έχει εξαντληθεί. Ορισμένες στρατηγικές εφεδρείες δεν έχουν ακόμη ενεργοποιηθεί και σας παρακαλώ να το έχετε υπόψη σας. Όταν προετοιμάζεις ένα σχέδιο μάχης, πρέπει να προχωράς με βάση την πραγματικότητα», είπε ο αρχηγός του κράτους, ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν, δίνοντας και πάλι το σήμα να μην υπάρξει εφησυχασμός στις τάξεις των ρωσικών δυνάμεων παρόλο τις τεράστιες ουκρανικές απώλειες που υπάρχουν ως τώρα.